Καλησπέρα σας, καλό καρτλά, Κωνσταντίνος Καλούδης. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας βίντεο review κινητού και σήμερα έχουμε μαζί μας τη συσκευή LG Magna 2015. Από εδώ είναι η συσκευή μας. Πολύ ωραία συσκευή από την LG, ελαφρώς κυρτή. Από εδώ πίσω μπορούμε να διακρίνουμε το power button, τα volume button στην κάμερα, το flash και το μεγάφωνο. Από κάτω είναι η υποδοχή για φορτιστή, το μικρόφωνο και εδώ πάνω το ακουστικό με την κάμερα και τους αισθητήρες. Η μπαταρία του είναι 2500 mAh, έχει οθόνη 5 inch HD και διαθέτει επεξεργαστή MediaTek, τετραπύρινο MediaTek 1,3 GHz ο κάθε πυρήνας, κατηγορίας Cortex A7. Πάρα πολύ καλή συσκευή, γρήγορη. Ας την ανοίξουμε λοιπόν. Διαθέτει το λογισμικό Marshmallow 6.0. Μπορούμε να το δούμε εδώ στις πληροφορίες τηλεφώνου. Να το και το Marshmallow. Πάρα πολύ ωραία συσκευή, γρήγορη. Είναι μέτριας κατηγορίας, αφού η μύτη της κυμαίνεται ανάμεσα στα 110 με 120 ευρώ. Μια πολύ καλή εφεύρεση από την LG. Ας πάμε τώρα λίγο στα βίντεο για την ανάλυση της. Να βρούμε ένα ωραίο βίντεο στο YouTube να δούμε. Να το βάλουμε και σε HD ανάλυση. Θα δούμε με τοπία για να δούμε την ανάλυση. Όπως βλέπετε, πάρα πολύ καλή ανάλυση, πολύ καλή διάταξη χρωμάτων. Αυτά λοιπόν για την ανάλυση. Ας εξετάσουμε λίγο τώρα την κάμερα. Να τραβήξουμε φωτογραφία, για παράδειγμα. Μισό λεπτό να γυρίσουμε την κάμερα. Να φέρουμε κάτι να φωτογραφίσουμε. Να βάλουμε π.χ. αυτό εδώ. Είμαστε και Ολυμπιακοί. Ας εξετάσουμε λοιπόν τη φωτογραφία. Όπως βλέπετε, πάρα πολύ καλό zoom. Μπορούν να διακριθούν τα πάντα από αυτό το κουκλάκι. Ας χαμηλώσουμε λίγο τη φωτεινότητα. Είναι πολύ χαμηλά. Να δούμε άλλη μια φωτογραφία για να εξετάσουμε. Εδώ πέρα. Πάρα πολύ καλή ανάλυση. Ας δούμε τώρα λοιπόν λίγο το μεγάφωνο και τον ήχο. Θα βάλουμε ένα τραγουδάκι. Μισό λεπτό. Το βάλουμε και στο full. Πολύ καθαρός ήχος με μπάσα. Εδώ πέρα μπορούμε να ρυθμίσουμε τον ήχο, να μεγαλώσουμε τον τόνο και το. Πεντακάθαρος ήχος. Ας δούμε λίγο το bass. Όπως ακούτε, πάρα πολύ καλός ήχος. Τώρα λοιπόν ας περάσουμε στην ταχύτητα στο ίντερνετ.
Παρόλο που δεν έχουμε full σήμα, έχει πάρα πολύ καλή ταχύτητα. Να κλείσουμε λίγο τις σελίδες και να μπούμε για παράδειγμα να αναζητήσουμε το Scrooge. Όπως βλέπετε μπήκε απευθείας, χωρίς να χρειαστεί να μετρήσουμε τα δευτερόλεπτα, έχει μπει στο site. Αυτά λοιπόν. Σήμερα είχαμε το LG Magna, πάρα πολύ καλή συσκευή, τη συνιστώ ανεπιφύλακτα. Μην ξεχάσουμε να πούμε για τη RAM, 1 GB RAM και αποθηκευτικός χώρος 8 GB. Υπάρχουν δύο κατηγορίες του LG Magna, η μία είναι 3G, η άλλη είναι 4G. Σήμερα έχουμε το 3G. Αυτά λοιπόν, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.